Καλώς ήρθατε στο ένατο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Έχουμε πλέον κατανοήσει πώς να χειριζόμαστε λογικές προτάσεις και αποδείξεις για τη σύζευξη και τη διάζευξη, καθώς και την άρνηση. Σήμερα θα εξερευνήσουμε μία ακόμα κρίσιμη λογική έννοια, την ισοδυναμία ή την αμφίδρομη συνεπαγωγή, που συμβολίζεται ως π διπλό βελάκι Q και σημαίνει π αν και μόνο αν Q. Θα δούμε πώς ορίζεται και πώς αποδεικνύουμε τέτοιες ισοδυναμίες στο Lean. Η λογική ισοδυναμία, ή αν και μόνο αν, ορίζεται στο Lean ως μία δομή, structure, που ονομάζεται if με δύο F. Στο παράδειγμά μας, κατασκευάζουμε τη δική μας έκδοση που ονομάζεται myIf, πάλι με δύο F. Για να έχουμε μία απόδειξη της πρότασης α συνεπάγεται β, χρειαζόμαστε δύο πράγματα. Κάτι παρόμοιο που κάναμε και στη δομή AND. Πρώτον, μία απόδειξη της κανονικής συνεπαγωγής α συνεπάγεται β, αυτό ονομάζεται modus ponens και αντιπροσωπεύει την προς τα εμπρός κατεύθυνση, μία απόδειξη της αντίστροφης συνεπαγωγής β συνεπάγεται α, που ονομάζεται modus ponens reverse και αντιπροσωπεύει την προς τα πίσω κατεύθυνση. Η λέξη κλειδί intro με δύο άνω κάτω τελείες απλά ορίζει τον κύριο κατασκευαστή της δομής. Ουσιαστικά το if and only if είναι συντακτική ζάχαρη για μία δομή που περιέχει δύο αποδείξεις. Η μία είναι για το α συνεπάγεται β και η άλλη για την β συνεπάγεται α. Το παράδειγμα που φαίνεται στην οθόνη δείχνει ακριβώς αυτό. Αν μας δοθούν μία απόδειξη του HPQ, δηλαδή μία απόδειξη του P συνεπάγεται Q, και μία απόδειξη του HQP, δηλαδή του Q συνεπάγεται P, τότε μπορούμε να κατασκευάσουμε μία απόδειξη του P αν και μόνο αν Q, χρησιμοποιώντας τον κατασκευαστή ifandonlyif.intro. Ας χρησιμοποιήσουμε τώρα το if and only if για να αποδείξουμε ένα γνωστό θεώρημα ότι η λογική σύζευξη AND είναι αντιμεταθετική, δηλαδή P και Q αν και μόνο αν Q και P. Υπάρχουν δύο τρόποι να το γράψουμε αυτό, η σύντομη μορφή και η μακριά μορφή. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τη σύντομη μορφή. Εδώ χρησιμοποιούμε το if and only if.intro και παρέχουμε τις δύο απαραίτητες αποδείξεις συνεπαγωγής. Για την ορθή κατεύθυνση έχουμε μία απόδειξη του P και Q, την H, και τότε μπορούμε να κατασκευάσουμε μία απόδειξη του Q και P χρησιμοποιώντας τα h.right, δηλαδή το δεξί μέλος της απόδειξης που είναι η απόδειξη του Q και το h.left που είναι η απόδειξη του P. Η σύνταξη με τα brackets είναι συντομογραφία για τον κατασκευαστή end.intro. Για την κατεύθυνση την ανάποδη η λογική είναι η ίδια, απλά αντιστρέφουμε τους ρόλους του P και του Q. Η μακρά μορφή είναι λίγο πιο αναλυτική. Χρησιμοποιεί τη σύνταξη show from για να δηλώσει ρητά τον τύπο της πρότασης που αποδεικνύεται σε κάθε βήμα, καθιστώντας την απόδειξη πιο ευανάγνωστη, ειδικά για αρχάριους. Τέλος, στην ενότητα example 1 βλέπουμε πώς να χρησιμοποιήσουμε ένα ήδη αποδεδειγμένο θεώρημα ισοδυναμίας για να πάρουμε αυτό που χρειαζόμαστε. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα θεώρημα, το end swap P και Q, που δηλώνει την ισοδυναμία P και Q είναι ισοδύναμο με το Q και P. Και έχουμε επίσης και μία απόδειξη H του P και Q. Τότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το if and only if.mp, δηλαδή την modus ponens κατεύθυνση για να πάρουμε την προς τα εμπρός συνεπαγωγή, δηλαδή P και Q συνεπάγεται Q και P. Εφαρμόζοντας λοιπόν αυτή τη συνεπαγωγή στην απόδειξη H, λαμβάνουμε την απόδειξη Q και P. Αυτό δείχνει πως τα θεωρήματα ισοδυναμίας μας επιτρέπουν να μετασχηματίζουμε αποδείξεις μεταξύ λογικά ισοδύναμων προτάσεων. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το ένατο βίντεό μας για το Lean 4. Σήμερα μάθαμε για την λογική ισοδυναμία if and only if, πώς ορίζεται ως δομή με δύο κατευθύνσεις συνεπαγωγής και πώς να αποδεικνύουμε τέτοια θεωρήματα στο Lean.
Η κατανόηση της ισοδυναμίας είναι κρίσιμη για την κατασκευή και χρήση πιο σύνθετων λογικών συλλογισμών. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.